21 Έκτου του 2021 έγινε ένας αγώνας. Η Δανία έπαιζε με τη Φιλανδία. Το παιχνίδι ήταν 0-0, όλα πηγαίνανε τέλεια, μέχρι που κάποια στιγμή ένας Δανός παίχτης κάνει πλάγιο out, τη δίνει στον καλύτερο του παίχτη. Τότε ήταν ο Έριξεν. Χτυπάει η μπάλα παρότι επιστρέφει στον παίχτη. Όλοι νομίζουν ότι έχει κάνει μία πάσα, αλλά ο Έριξεν χάνει τις αισθήσεις του και πέφτει κάτω. Μέχρι να καταλάβουν τι γίνεται, ο διαιτητής άρχιζε να φωνάζει τους γιατρούς. Οι γιατροί τρέχανε να πάνε να βοηθήσουν τον άνθρωπο και ενστικτωδώς εκεί ο goalkeeper και ο captain της ομάδας τρέξανε να πάνε στην άλλη άκρη του γηπέδου, στη γυναίκα του συμπαίκτη τους, να την πάρουν αγκαλιά για να μπορέσουν όσο μπορούν να την παρηγορήσουν, να την ηρεμήσουν. Και όλη η υπόλοιπη ομάδα έκανε κάτι φανταστικό, κάτι αξιοθαύμαστο. Ο καλύτερος τους παίχτης ήταν στη χειρότερη του στιγμή. Μάλιστα για τον Έριξεν είχαν γραφτεί διάφορα δημοσιεύματα που λέγανε ότι σε κάθε ευκαιρία εξύψωνε τους συμπαίκτες του και δεν μίλαγε ποτέ για τον εαυτό του. Είχε καταλάβει πάρα πολύ τον νόμο της ευρύτερης εικόνας. Και αυτός ο άνθρωπος, ο συμπαίκτης του, ο αδελφός τους, ήταν στη χειρότερη στιγμή της ζωής του, ήταν κάτω στο χορτάρι και δεν ξέρανε αν θα ζήσει. Και εκείνη τη στιγμή όλοι οι συμπαίκτες του κάνανε έναν κύκλο γύρω από τον Έριξεν, όπως το βλέπετε, γιατί όλα τα βλέμματα του γηπέδου, όλα τα βλέμματα στην τηλεόραση είχαν πέσει πάνω του. Και από σεβασμό θέλανε να τον προστατεύσουν και ο κόσμος να μην βλέπει αυτή την εικόνα του. Με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά τον πήρανε με το φορείο και πήγανε στη Φυσούνα. Μετά από λίγο, δόξα τω Θεώ, εμφανίστηκε στην οθόνη του γηπέδου του. Ο Έριξεν είναι ζωντανός και η κατάστασή του είναι σταθερή. Είναι μια φανταστική ιστορία, παιδιά, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε πόσο πολύ πρέπει εμείς οι ίδιοι να γίνουμε ομαδικοί παίχτες και πραγματικά να σεβόμαστε τον συμπαίκτη μας, να τον αγαπάμε, να τον νοιαζόμαστε.